Είμαι η Ηλία και είμαι ψυχολόγος. Όταν τελείωσα τη σχολή, πήγα να βγάλω άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Έβγαλα ακτίνες θώρακος που ήθελαν τότε, ποινικό μητρό, χαρτόσημα και στην περιφέρεια να καταθέσω τα χαρτιά. Εκεί, μια ευτραφής υπάλληλος μου λέει: «Το πτυχίο που είναι?» «Αυτό είναι το πτυχίο». «Αυτά είναι χαρτιά, εγώ θέλω το πτυχίο». «Αυτό είναι το πτυχίο». «Πάρ' τα πίσω και να έρθει με το πτυχίο». «Τι εννοείτε, τον πάπυρο?» «Ναι, το πτυχίο». «Αυτό βγαίνει ένα, είναι για το γραφείο μου». «Αν δεν φέρεις το πτυχίο, άδεια δεν βγαίνει. Επόμενος». Παίρνω τηλέφωνο έναν καθηγητή μου από τη σχολή και το τι έγινε δεν περιγράφεται. Την άλλη μέρα η ίδια υπάλληλος: «Δεν καταλάβατε καλά. Εγώ δεν εννοούσα τον πάπυρο». «Τα ίδια χαρτιά με χθες σας έφερα». Και μου έβγαλε την άδεια. Κάπου εκεί αποφάσισα ότι δεν πρόκειται ποτέ να δουλέψω για το δημόσιο. Γράψε μου στα σχόλια, σου συνέβη εσένα κάτι τρελό? As many times as I have pitied the misery of others,